σταματήσει αυτός, δεν σε πατάει. Όπου δεν είσαι σίγουρος. Παραμέβαλα στο πρόσωπο. Είσαι έσαι για να πάρω το πετελείο. Πιο ανοιχτά πάρτο. Έχεις τρίψει όλοι. Σάκη! Αντώνη, άμα βγεις με την πρώτη να σε παραδεχτώ. Τρελάτη όπως είχα εγώ όμως, τρελάτη. Οι ρόδες να πάνε έτσι. Εγώ το Άνοιξε παράθυρο! Άνοιξε παράθυρο! Να θα το βγάλω εγώ εδώ! Άνοιξε παράθυρο για να ακούς! Ρε πέτω πιο πίσω για να πάρει ανοιχτά μόνο. Να πει όπως πρέπει να πει. Πιο ανοιχτά πάρ' το! Σάκη! Πες να την πάρει και πάει. Πάνε πιο μπροστά. Όπα. Δεν δουλεύει τότε. Όχι, δεν το Δεν δουλεύει! Έλα λίγο μπροστά και πάρει δεξιά τιμόνι. Όπα. Πάρε ανάβω τιμόνι. Πώς να πάρει. Κάνει καλά. Πιέσεις ενός πίσω χτία εκεί. Μαδέψεις τη μέση, καβάλα. Τώρα που κάνει και τον διάβλεψη που πίσω. Από εκεί λίγο. Έχει μία από εδώ. Φύγε με τη μία που σπάει, βήμα. Φύγε. Από εδώ τιμόνι! Γρήγορα, όχι πολύ. Ρε Αντώνη, αφού σου Όπως είσαι ευθεία, Σάκη. Ευθεία βγες, Ευθεία. Σάκη, ευθεία. Σάκη, Πολύ λίγο πίσω. Όπα. Καλώς. Όπα. Αριστερά. Όλο αριστερά. Φύγε. δώσε. Αντώνη, έστω λίγο να... Πάρε αριστερά. Έλα πήγαινε. Είσαι λίγο και φύγε. Όχι, φύγε. Θόδωρα, πες να το εισιάξεις λίγο. Εκεί. Αριστερά το Εκεί όπως. Αυτό όπως είσαι. Δεν θα βγει πάλι εκεί, ας να πάρεις πιο πίσω φόρα. Όπως είναι πίσω να πάρει φόρα. Θα βγάλω το έξω πάλι. Έχουμε θέμα κύριε Αρθώ. Ιτσό. Αρθώ, έχουμε θέμα.
Έγινε. Το δήλωσε, δεν ανεβαίνω, τέρμα. Όπα, έλα μια πίσω. Έχουμε μείον ένα βαθμό. Θέλω να πάρω την παράσιτο. Πώς φάνηκε. Πήγαινε μια ευθεία μπροστά τους αυτούς όπως βλέπεις. Μπροστά. Πήγαινε πιο πέρα λίγο. Γιατί όλοι Έλα. Μίτσο, πού είσαι ρε Μίτσο? Πάρε από εδώ, πάρε από μένα. Από μένα. Πάρε. Έλα μπροστά. Έλα. Όπα, πάρ' το αλλιώς και έλα πίσω. Αντώνη, κοίτα από εκεί λίγο πίσω. Ναι, πέταξα τσεκ, λέω μου μικρές, τώρα θα πάω. Έλα, από εκεί κοιτάξτε λίγο. Έλα Τους τρόμαξες κάτω, Τους τρόμαξες λίγο κάτω. Η κορώνα έχει. Δεν σε μήπως θα σου κουμπώνει καμιά πλήμη. Έχει σπάσει ένα Έχεις ένα αρκουδάκι να το δώσουμε καλίτσα. Είναι κουκουλίτσας. Μας κουτά την καταστήση. Άκη μου ξέρεις, μήπως αλλάζει τα πρώτα του δόντια. Από το Νεμοριανό έχεις πάνω. Όχι ρε φίλε, λέω για το φάρδος λέω, δεν λέω για το μάκρος. Ναι, στο τζιν πιστεύω να το βγάζεις πιάνεται. Δεν σε κάνω πλάκα. Δεν σε κάνω πλάκα. Έτσι. Έλα ρε. Δεν κατέβηκε κάτι μπροστά. Δεν κουμπάω. Ξέρεις τι, βγήκε να σηκώθηκε στον αέρα, έφτασε μέσα στην τρύπα. Το δεξί μπροστά. Έλα ρε. Είναι ωραίο που έμενα. Σε κάτι φούρνους τέτοιους έμενα μέσα. Όποιος θέλει, εκεί. Δεξιά. Έλα πίσω λίγο. Πιο ανοιχτά πάρ' το λίγο. Έλα πίσω ακόμα. Αριστερά πίσω. Έλα. Κι άλλο. Όπα. Δεξιά. Εκεί, μπράβο, έτσι. Αριστερά τώρα. Τώρα τρώσει καλάκι.